Ορίστε κύριε Αχμέτ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Μάλλον τελευταίος είμαι. Ίσως. Δεν εκφωνώ όσους απουσιάζουν, μην τυχόν κάποιος ξυπνήσει και έρθει. Και αύριο το πρωί θα είμαι ο πρώτος στην επίκαιρη ερώτηση μαζί με τον κύριο Υπουργό. Λοιπόν, αύριο το πρωί. Έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο ελληνικός λαός θα προσέλθει αύριο σε όλη τη χώρα για να διατρονίσει το αίτημά του για τη δικαιοσύνη, διαφάνεια, αλήθεια, για τη λειτουργία των θεσμών, όπως αξίζει σε μια φιλελεύθερη δυτική δημοκρατία. Για να έχει το αίσθημα ασφάλειας κάθε φορά που ταξιδεύει με τα δημόσια μέσα μεταφοράς. Για να δικαιωθούν επιτέλους οι ψυχές αυτών των 57 ανθρώπων που τόσο άδικα έχασαν τη ζωή τους. Για να συμπαρασταθεί στον αγώνα των συγγενών, των θυμάτων που παλεύουν εδώ και 2 χρόνια ενάντια στη συγκάλυψη που συσκοτίζει τα πραγματικά αίτια που οδήγησαν στην ασύλληπτη πραγματικά τραγωδία των τεμπών. Εμείς τώρα, σαν Πασόκ Κίνημα Αλλαγής, στεκόμαστε με σεβασμό και υποκλεινόμαστε στη μνήμη των θυμάτων. Συμπαριστόμαστε στους γονείς και στους συγγενείς. Και ενώνουμε τη φωνή μας και με τα εκατομμύρια των συμπολιτών μας που αύριο θα στείλουν ένα ηχηρό μήνυμα για να αλλάξει η γκρίζα πραγματικότητα που ζούμε στις μέρες μας. Την επόμενη εβδομάδα, με την πρόταση δυσπιστίας που θα καταθέσει ο πρόεδρος μας, όπως ανακοίνωσε σήμερα ο Νίκος Ανδρουλάκης, η κυβέρνηση θα κληθεί να απολογηθεί μέσα στην εθνική αντιπροσωπεία και να δώσει εξηγήσεις στους βουλευτές, αλλά πρωτίστως να δώσει εξηγήσεις στον ελληνικό λαό για το σημερινό αποκαλυπτικό πόρισμα για την τραγωδία στα Τέμπη. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το περιεχόμενο του νομοσχεδίου που συζητάμε σήμερα δεν συνδέει με το τίτλο του, όπως είπε και ο συγητής μας, καθώς εν τέλει δεν στοχεύει στην ενίσχυση του αγροτικού τομέα, αλλά ούτε και την επανεκκίνηση της αγροτικής οικονομίας, όπως γράφεται. Αφορά κατά εμάς δευτερεύουσες σημασίας ζητήματα, τα οποία θα μπορούσαν να είχαν επιληθεί με την έκδοση ακόμη και υπουργικών αποφάσεων. Έχει καθαρά ένα διεκπαιρωτικό χαρακτήρα και περιλαμβάνει αποσπασματικές ρυθμίσεις που προκαλούν και έντονες αντιδράσεις. Εν μέσω των μεγάλων κινητοποιήσεων του αγροτικού κόσμου της χώρας με τη δημιουργία μπλόκων σε διάφορα σημεία της Ελλάδος. Επιλέγει δυστυχώς η κυβέρνηση να φέρει προς ψήφιση το εν λόγω νομοσχέδιο, το οποίο παρά την πολυδιαφυζόμενη ρύθμιση για τα αγροτικά κόκκινα δάνεια αποδέχτηκε τελικά στην πράξη ότι είναι ένα πυροτέχνημα, καθώς η ρύθμιση που προτείνεται για ακόμη μια φορά εξυπηρετεί μονάχα δυστυχώς τα μεγάλα συμφέροντα, όπως κατέθεσαν και οι φορείς στην συζήτηση κατά τη διάρκεια της Επιτροπών. Την ίδια στιγμή οι διαπαγγελματικές οργανώσεις εκφράζουν και τους έντονους προβληματισμούς τους ως προς τις διατάξεις που τις αφορούν, καθώς τίθενται σοβαρά ζητήματα για την ανεξάρτητη και ορθή λειτουργία τους, αλλά και την ίδια τους την υπόσταση. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας είναι σαφώς ότι κατά τη διάρκεια αυτής της εξαιρετής διακυβέρνησης της χώρας έχει δυστυχώς αποτύχει πατογωδώς στην επίλυση των διαχρονικών προβλημάτων που αντιμετωπίζει ο πρωτογενής τομέας. Οι αναποτελεσματικές και χωρίς κατεύθυνση πολιτικές που ακολουθεί, σε συνδυασμό με τις συνεχείς αλλαγές υπουργών και πρόεδρων του ΟΠΟΚΕΠΕ, συναπάγονται την πλήρη απαξίωση και συστηματική υποβάθμιση του πρωτογενούς τομέα. Ενώ αναμέναμε μετά τις σχετικές δηλώσεις του Πρωθυπουργού στο πλαίσιο της επίκαιρης ερώτησης του Νίκου Ανδρουλάκη στην Ολομέλεια της Βουλής, την εισαγωγή ενός νομοσχεδίου που θα έδινε λύσεις στα πραγματικά προβλήματα των αγροτών, αποδείχθηκε τελικά άνθρακας ο θησαυρός. Το Πασόκ κατέθεσε, όπως της εξήγησε ο κοινοβουλευτικός μας εκπρόσωπος και ο εισηγητής μας πριν από λίγο, ο κύριος Δημήτρης Μάντζος, 2 τροπολογίες οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές, κύριε Υπουργέ. Απλώς θέλω να τις επαναλάβω για να ακούσουν και οι αγρότες μας στην περιοχή μας, που νομίζω ότι είναι πολύ σπουδαίες. Και αν ξέρουμε ότι δεν τις δεχτείτε σήμερα, αλλά σας ζητάμε επιτακτικά το επόμενο διάστημα τουλάχιστον αυτά να τα φέρετε. Είναι η θέσπιση κάρτας αγροτικού πετρελαίου. Αυτή η κάρτα αγροτικού πετρελαίου χωρίς τον ειδικό φόρο κατανάλωσης στην αντλία. Αυτό με την αντλία που θα πηγαίνει ο αγρότης και θα έχει την έκπτωση θα λύσει οριστικά το πρόβλημά τους. Αυτό θέλουμε να το δείτε
και αν όχι σήμερα, που δεν θα το κάνετε, το ξαναλέω, να το φέρετε με νομοθετική ρύθμιση και θα σας στηρίξουμε. Και δεύτερον, η προστασία της αγροτικής περιουσίας. Με το προτινόμενο άρθρο πάλι που καταθέτουμε, προβλέπεται η δυνατότητα του αγρότη οφειλέτη να ζητήσει την εξαίρεση από την ρευστοποίηση τόσο της αγροτικής ακίνητης περιουσίας του, όσο θα του επιτρέπει να εξακολουθεί να ασκεί το επάγγελμά του. Σπουδαία τροπολογία, που στην πράξη ενδιαφέρει τον αγρότη στην περιφέρειά μας. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά τώρα τις ζωονόσεις, πρέπει να τονίσω ότι, όπως ξέρετε, η Ανατολική Μακεδονία και Θράκη, πολλές φορές συζητήσαμε μαζί με επίκαιρες ερωτήσεις, έχει υποστεί μια ολοκληρωτική καταστροφή. Σύμφωνα με μια ενημέρωση που είχα αυτές τις μέρες, η οικία που περιμένουμε προκειμένου να αποζημιωθούν έχει κολλήσει σε κάποιες γραφειοκρατικές αγκυλώσεις. Ιδίως με το Υπουργείο Οικονομικών διαφωνείται σε κάποιο ποσό. Πρέπει, κύριε Υπουργέ, να τελειώσει αυτή η διαφωνία, να επιταχύνετε τη διαδικασία και να πληρωθούν αυτοί οι άνθρωποι. Αυτά τα γραφειοκρατικά εμπόδια πρέπει να τελειώσουν. Τώρα, οι κτηνοτρόφοι δεν μπορούν να περιμένουν άλλο και είναι στα πρόθυρα της οικονομικής καταστροφής. Όσο για τις αποζημιώσεις των κτηνοτρόφων, οι οποίοι δεν έσωξαν τα ζώα τους αλλά βρίσκονται στη στάνη, σας τα είπε και η βουλευτή σας, η πρώην υπουργός της Νέας Δημοκρατίας. Νομίζω αυτή η πρόταση και από τη δικιά σας την παράταξη είναι αυτή η πρόταση που λέμε και εμείς. Και σε αυτό το στάδιο δεν έχουμε δει ακόμα μια πρόταση εκ μέρους της κυβέρνησης να υλοποιείται με χρονοδιάγραμμα σχετικό και με το κεφάλαιο που θα αποζημιωθούν, προκειμένου και αυτοί οι άνθρωποι να ξέρουν τι θα κάνουν από εδώ και μπρος. Τέλος, οφείλω να επισημάνω ότι είναι ένα μείζον ζήτημα και το θέμα του ΕΛΓΑ, του κανονισμού του ΕΛΓΑ. Το λέτε σε κάθε σας τοποθέτηση, κύριε Υπουργέ, το λέει και ο Πρωθυπουργός, αλλά δεν είδαμε μέχρι και σήμερα, πέρασαν 6 χρόνια, να φέρνετε νομοσχέδιο για το ΕΛΓΑ, για την καταγραφή των ζημιών και την αλλαγή τους και να συμπεριληφθούν οι καινούργιες ιώσεις και άλλες αρρώστιες, καθώς και ανάγκες της κλιματικής αλλαγής. Οπότε με αυτά τα λόγια κλείνω την τοποθέτησή μου και απαιτούμε, κύριε Υπουργέ, από εσάς περισσότερη τόλμη και πολιτική συστράτευση για την καλύτερη αντιμετώπιση του πρωτογενούς τομέα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Αχμέτ και να καλέσω τώρα στο βήμα τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Γιάννη Λοβέρδο, με τον οποίο